στόλου του Χριστού το θείον γέρας πληρωσάμενος. Ολούσας εν της είδαση του Ιορδάνου των της ειρήνης ποταμών και μοιηθείς το της τριάδος μυστήριο. Ο νέος Ηλίας και ως περεκείνος των ασεβών βασιλείων ο έλεγχος, ως αναρνίων άκακον ιερουργούμενος και προσφερθείς θυσίαν άμωμο το Δεσπότη Χριστό, ο της Ιεράς Ταύτης και σεβασμίας μονής κρατεός προστάτης και έφορος, ο εντάφθα ημέρας και νυχτός περιπολεύων και εποπτεύων ημάς τους ταπεινούς οικιστάς αυτής, διό και δικαίως σήμερα αναφωνούμε τους λόγους του πατρός αυτού Ζαχαρίου και εμείς, ενούντες και ευλογούν στον Θεόν επί τη ενδόξω και σε πτή γεννήση αυτού, ή της πάντοτε δι' εμάς και την Εκκλησίαν πάσα, εστί ημέρα χαράς και αφροσύνης πνευματικής, αλλά και μηνύτρια ελπίδος, ότι επεσκέψα το Κύριος και ποιείς ενδίτρωση το λαό αυτού. Αλλά και διέναν έκαστον εξημών ημέρα αυτή και γιορτή του χαροποιού γενεθλίου του προδρόμου, εστίν ευλογητή και επιθυμητή και εράσμιος, καθότι δίδει ελπίδα για την προσωπική ημών λύτρωση. Την λύτρωση εκ του παλαιού ανθρώπου ον φέρομεν εντός ημών και την έλευση της υπό του προδρόμου κηρυχθήσης βασιλείας του Θεού, ή της και αυτή εντός ημών εστί κάτω από ψευδές του Κυρίου στόμα. Την λύτρωση λοιπόν του κόσμου ουχή ως δημιουργίας, καθότι θερονίμως υπάρχει κόσμημα και οράισμα, αλλά ως φρόνημα κοσμικών, σαρκικών και εγγύηνων. Ως αντιστρατευόμενος νόμος της αρκός κατά των Θείων Παύλων, ως της αντίσταται τον νόμο του νοός ημών και αλλοτρεί μας από του Αγίου θελήματος του Θεού. Σήμερον λοιπόν τη Αγία Ταύτη ημέρα της επτής γεννήσεως του προδρόμου, ως ταπεινοί μαθητέ αυτού και τέκνα μου μητά μεν, αλλά ευλαβία ευλαβούμενα αυτών και πιστεύοντες ακραδάντως στην χάριν και την παρησιασμένη και σωστική πρεσβείαν αυτού, εξητούμε παρικίνου του εξ αυτών των σπαργάνων την έρημον οικήσαντος και καταλήψαντος τον κόσμο και κλεξαμένου αυλίζεστε εν τη ερήμο, όπως διδάξει και εμάς μυστικός εν την καρδία ημών πώς δει και υπέρ όν χρή προσεύχεστε και πώς αναστρέφεστε και πολιτεύεστε εις ευαρέστης συν Θεού. Όπως διδάξει και εμείς ημάς την αγάπην αυτού προς τον Θεόν, διείς υπέμεινε πάσαν άσκηση και κακοπάθεια ανευχαρίστως και διείς εξιώθη ή να κατακρατήσει των διαβλητών παθών, αναδειχθείς πλήρωμα πάσης αρετής και αγιότητος. Διείς αγάπης εν τέλει εξέχειαν το δίκαιο αίμα αυτού, προσάγον τούτο ως δώρον υπέρτιμον το εαυτού νηφίον, ως φίλος του νηφίου Χριστού και τυφοστόλος της Εκκλησίας αυτού, ή να μνηστόμεν των λόγων του Αγίου Ιωάννου του Ευχαΐτων. Επίσης σκετεύομεν θερμός να διδάξει μας μοναχούς και λαϊκούς, πνευματικός τη μετάνοιαν ειν εκήρυτεν απαύστος, προφέρον τον λόγο του σωτήρος μετανοείται ειν και γάρη βασιλεία των ουρανών. Τούτο εστί το εν ου εστί χρία, και μάλιστα σήμερον ότι περικυκλούμεθα πανταχού υποπνευματικών και υλικών αδιεξόδων. Σήμερον ότι ο πλούς εννυχτή και πρισώσου ταμού κατά των θεολόγων Γρηγόριου, εάν πάψουμε με ρημνώντες και δριβάζοντες περιπολά και ζηλώσουμε τη μετάνοια ειν προτείνει εις ημάς ο Τίμος Πρόδρομος, πάντα τα άλλα προσθεθήσετε ημίν. Εις την προφορά των ετοιμάτων ημών τούτων προς τον Θείον Πρόδρομον, πανιερότατε Δέσποτα, συνεργών και συμβοηθών ετούμεθα τα συμμετέρας ευπαρσιάς τους και θεοποιηθείς ευχάς προς αυτόν και των Θεών. Τα ευχάς εκείνα σας αναπέμψατε υπερ ημών και της μονής εν παρικούμεν κατά την φρικτήν ιερουργία της σήμερον, ιστάμενος μεσίτης μεταξύ Θεού και ανθρώπων, ως άλλος προδρομοπάτος Ζαχαρίας, τα αιτήματα ημών και του λαού προς αναφέρον αυτό. Επί τη ιερουργία ημών ταύτη σήμερον, αλλά και η εν γέννη ευλογητή παρουσία ημών και προστασία πανηρότατη Δέσποτα, ως και επί τη ολοθύμου αποδοχή της προσκλήσεως ημών ευχαριστούμε πάλι και πολλάκις, και γεκώς αντευχόμεθα ημίν πλουσίαν την ανταπόδοση παρακυρίου πρεσβείες και οικησίες του Τιμίου Προδρόμου. Ευχαριστούμε όμως από ψυχής και τους σεβαστούς πατέρας, τους φιλοπροδρόμου γνώμη και ευλαβία συνδραμούντας εκ του όρους περάτων, ή να συνεορτάσουμε τον ομού των της μετανοίας καθημερινή και των μοναζόντων αντιλήπτωρα και φρουρών.
Επίσης τους λαμπρύνοντας την εορτήν και κατανοίξαντας τας καρδίας ημών υδροψάρτας, προσκεπάντας τους αθορύβους και ταπεινώς διακονήσαντας αδελφούς και συμβαλώντας μεγάλους στην αρτίαν επιτέλεση της πανηγύριος ημών, αλλά και το φιλόθεον σύστημα των ευλαβών προσκυνητών και πάντας ημάς ους προτρέπομεν όπως συμπροφέρουμε τους λόγους του Οσίου και Θεοφόρου και Φερονίμου ημών παρενοδετε νεοφύτου του εγκλίστου, ο σωτήρ ημών προπάσης δημιουργίας και θεοσημίας προέθηκε εν τη μετάνοια. Μετανοείται φυσίν, ίνκη και γάρ η βασιλεία των ουρανών. Διό και περισσότερα σπουδής χρήαν λοιπόν προς μετάνοια. Μετρητή γάρ η κακία και η αμαρτία ημών, εκείνου δε το έλεος άμετρο. Αυτού του ελέους γέννητο πάντας ημάς επιτυχήν, πρεσβείες του Τιμίου Προδρόμου και ευχές ημών πανηρόδατε εν Χριστώ Ιησού το Κύριο ημών, η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν. Αγνωσιολογιότατε εν Χριστώ αδερφέ, όντως παφίλτατε αγαπητέ μου Πέτρο, με τη χάρη του Θεού αυτές τις μέρες με την μικρά μου συνοδεία εκ της Κύπρου ερχόμενος, εκ της μαρτυρικής κοινής πατρίδος, αφήχθημεν εδώ εις την μοναδική μονή του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου, ή να πανηγυρίσομεν και συνεορτάσομεν με θυμόν και με όλα τα συστήματα του Αγιονύμου Όρους, τα μοναχικά, την γένναν του μίζωνος εν γενετής γυναικών του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου, του παγκόσμιου κήρυκα της μετανοίας, που τόσον εύστοχα και πάλιν και πολλάκις αναφερθήκατε εις την προσηγορία προς την ημετέρα ανελαχιστότητα. Και εμείς ερχόμενοι πατέρες και αδελφοί από την νήσον των Αγίων, από την εσταυρωμένη νήσον της Κύπρου, δεν κομίζομεν άλλων λόγων παρά μόνον την εμπειρία του Σταυρού εδώ και 37 χρόνια. Και δικαιούμαι να μιλώ για Σταυρόν, καθότι η Μητρόπολη της Μόρφου που ακούσατε στην φήμη μας, στη Θεία Μυσταγωγία, σταυρωμένη εστί και ημικατεχόμενη. Και περιέρχεται η Εκκλησία μας από καιρού εις καιρών, πότε σε ένδοξα οικήματα, όπως ακούσατε επίσης στη φήμη μας, πρόεδρος των Σόλων. Η Σόλη ή το βασίλειον κάποτε, έναν από τα 10 βασίλεια της Κύπρου, και χάρη τη Θεού και με τις αποστολικές χείρες του Ευαγγελιστού Μάρκου χειροτονήθηκε ο πρώτος επίσκοπος των Σόλων πριν σχεδόν 2.000 χρόνια, ο Άγιος Αυξήβιος, και όπως είναι και η κλίση του ονόματός του, πολλήν αύξηση χάριτος είδεν ο τόπος εκεί από τότε μέχρι σήμερα. Αλλά δεν ήταν πάντοτε εν δόξη η επισκοπή μας, ούτε πάντοτε εν αναστάση ευρισκόμενη. Πολλάκις υπέστην τις επιδρομές των Αράβων, και όμως κρατήσαμε την ορθόδοξη πίστη που παραλάβαμε από τον Ευαγγελιστή Μάρκον, τους Αποστόλους Βαρνάβαν και Παύλων, και δόξα του Αγίου Θεό δεν έγιναμε αραβόφωνοι. Ερωτήθηκα τελευταίως από τον Μέγα Πατριάρχη της Αντιόχειας, σοφότατον κύρι Ιγνάτιον, γιατί Αγίε Μόρφου οι Κύπροι τόσο κοντά στη Μέση Ανατολή, στο κέντρο της Ανατολής, δεν γίνατε αραβόφωνοι? Του απάντησα, νομίζω γέροντα, ο ένας είναι λόγος ιστορικός. Οι Άραβες ερχόμενοι στην νήσο μας δεν εγκαταστάθησαν, έκαναν επιδρομές, κατάστρεφαν και έφευγαν. Αλλά του λέω υπάρχει και ένας λόγος βαθύτατα πνευματικός, βαθύτατα λειτουργικός.
γιατί συνέχισαν οι επίσκοποι μας, οι ιερείς μας, οι μοναχοί μας, οι ιεροψάρτες μας να τελούν τη Θεία Μυσταγωγία, τη Θεία Λειτουργία όπως την παρέλαβαν από τον δίκαιον Επιφάνιο, από τον Μέγα Βασίλειο και από τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο και Ιάκωβον τον αδερφό Θεό, στην κοινή αλεξανδρινή γλώσσα της εποχής τους. Και αυτή η γλώσσα, πηγαίνοντας ο λαός κάθε Κυριακή και στις εορτές, ανανεούτο. Και με αυτόν τον τρόπο ο κόσμος ήξερε να δοξάζει, κατά που λέει και ο ποιητής, τη γλώσσα μου έδωσαν ελληνικές στις αμμουδιές του Ομήρου, εκεί τα πρώτα δόξαση. Έτσι λοιπόν και η νήσος μας η Κύπρος και το Αγιώνυμον Όρος, παρόλες τις πολλαπλές επιδρομές Αράβων, Σαρακινών και ύστερων κατ' επίφαση χριστιανών, Σταυροφόρων και άλλων, Λατίνων, Βενετσιάνων, ύστερα Τούρκων, εμείς είχαμε και ακολοκρατία στα ύστερα μας χρόνια και τώρα επέτρεψε η χάρις του Θεού για τα αμαρτίες μας να έχουμε και δευτέρα τουρκοκρατία. Γιατί αναφέρομαι ιστορικά μια τέτοια ημέρα, Άγιε Γέροντα, στην ιστορία της μικρής μας πατρίδας, που εμπολής είναι κοινή με όλη την ιστορία της πονεμένης Ρωμιοσύνης. Γιατί όλες αυτές οι ιστορικές περιπέτειες στο βάθος μας ωφελούν, επειδή δεν αναζητούμε τρόπους μετανοίας. Ο Θεός παραχωρεί από καιρού εις καιρόν, μέσα από στενούς δρόμους, πότε αδοξίας, πότε επιδρομών, πότε τουρκοκρατίας και πότε κρίσεων πολλαπλών, να ελαχιστούται ο εγωισμός μας για να αυξάνεται εντός μας το ταπεινό φρόνημα, που είναι προϋπόθεση της μετανοίας που κήρυξε ο Τίμιος Πρόδρομος.